Έχουμε τόσες φορές επισημάνει ότι εδώ θα υπάρξει πρόβλημα. Νομίζουμε ότι έχει υποθεί δεκάδες φορές. Τώρα είμαστε στο σημείο στο οποίο πρέπει να γίνει το μοιραίο εκεί με τα αλληλομαχαιρώματα μεταξύ τους. Στο σημείο αυτό το οποίο βλέπετε είναι η αστυνομία η οποία ψάχνει την υπόθεση. Δεν γνωρίζουμε αν έχει συλληφθεί ο δράστης, ψάχνει τους δράστες κλπ. Ούτε και την εθνικότητα αυτών οι οποίοι είχαν πάρει μέρος στο επεισόδιο, μέχρι την ώρα που γίνεται αυτό το γύρισμα. Την ώρα που επαναλαμβάνω συνεχίζονται οι αστυνομικές έρευνες. Παρουσία και των δίνουν τις κινήσεις των δραστών. Ένα δύσκολο περιστατικό να διαχειριστούμε. Γύρω στις 9 το πρωί ειδοποιήθηκε το ΕΚΑΒ και έφτασε στο νοσοκομείο ένας σοβαρά τραυματίας και ένας λιγότερο σοβαρά. Σε αυτόν ο οποίος Αιγύπτιος, περίπου 30 χρόνων, ο σοβαρά τραυματίας, δυστυχώς παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειες τις οποίες κατέβαλε όλο το ιατρικό προσωπικό, φέραμε ενισχύσεις και από έξω, αγγειοχειρούργο. Δεν κατέστη δυνατόν και ο ασθενής κατέληξε. Είχαμε αυτό το δυσάρεστο, δυστυχώς, περιστατικό. Στη συνέχεια, αυτό το οποίο προσπαθήσαμε ήταν να ενημερώσουμε και να στηρίξουμε όλους τους ομοεθνείς, αλλά και όχι μόνο, φίλους του ανθρώπου που έχασε τη ζωή του, οι οποίοι έφταναν κατά κύματα στο νοσοκομείο. Ο ελαφρά τραυματίας. Ο ελαφρά τραυματίας νομίζω ότι έχει μεταφερθεί ήδη στην αστυνομία για να δώσει περισσότερες... Ήταν πολύ ελαφρά δηλαδή. Ήταν ελαφρά. Ξέρουμε τα αίτια κλπ. Ξέρετε κάτι εσείς? Όχι, δεν έχουμε τέτοιες πληροφορίες μέχρι τώρα. Είναι κάτι συνηθισμένο αυτό. Δεν εννοώ το νεκρό, εννοώ την προσέλευση εδώ. Είδαμε πώς ήρθαν κατά κύματα. Πώς αντιμετωπίσατε εσείς αυτό το θέμα με ψυχραιμία κλπ. Αυτό γίνεται συχνά. Πάρα πολύ συχνά. Βεβαίως δεν έχουμε ευτυχώς τέτοια δυσάρεστα επεισόδια, όμως αυτή η εικόνα του νοσοκομείου δυστυχώς είναι σε καθημερινό επίπεδο και αυτό γιατί δυστυχώς γυτνιάζει η σούδα σχεδόν με το νοσοκομείο με αποτέλεσμα για το παραμικρό λόγο με οποιαδήποτε αφορμή έρχονται είτε γιατί κάποιος δικός τους είναι άρρωστος είτε γιατί είναι, σήμερα είναι λίγοι. Σήμερα είναι λίγοι, τις περισσότερες φορές διαχειριζόμαστε και ακόμα περισσότερους και αυτό πραγματικά για μας είναι εξουθενωτικό, κυρίως για τους εργαζόμενους στα ΤΕΠ και στα επίγοντα όπου καθημερινά είναι υποχρεωμένοι να... και κυρίως επειδή μιλούν άλλη γλώσσα, οι μεταφραστές σήμερα ευτυχώς ήταν τρεις. Τις άλλες μέρες που δεν έχουμε κανέναν, εκεί τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Από εκεί πέρα θα ενημερώσετε, είπα τερμοστία, Υπουργείο, τι θα κάνετε? Ήδη είμαι σε συνεχή επικοινωνία με το ΕΚΕΠΗ, με το συντονιστικό του Υπουργείου Υγείας. Έχουν ενημερωθεί οι περισσότεροι μέσω του ΕΚΕΠΗ και αυτή τη στιγμή θα ενημερώσω και τον Υπουργό.